ξέρετε τι έτυχα. Επειδή έπαιξα τα εξώου τη κάμερα, το λέω. Δεν είναι τυχαίο που έχω εδώ το ticket για να κάνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, δείτε τι έτυχα. Δεν ήταν τερματισμένος ένας Πίκασος λάβα. Ένας Πίκασος. Celestial Πίκασος λάβα. Όχι και αυτό το δρακούλι εδώ πέρα. Που αυτό θα το ρεντάρω για OGs. Γιατί είναι one of one. Παλέψαμε για στο one of one. Παιδιά, τον κάτω τον έβγαλα από moderator. Είπαμε δεν θα βρίζει κανένας και δεν θα σκαμάρετε, θα είστε όλοι καλά παιδιά. Εντάξει. Έλα ένα κλιπάκι. Ωραία, πάρτε το. Πάρτε το. Πίκασο. Λάβα. Εύκολο.